σας, άλλο ένα ταξίδι μαζί σας. Αυτή τη φορά πάμε στην Πρέβεζα και θα πάμε εκεί να γυρίσουμε έτσι πολλά. Υπάρχουν κάτι νησάκια, κάτι τέτοια εδώ πέρα. Πανικός θα γίνει τέλος πάντων πάλι. Οπότε είμαστε στην Αθήνα, σταματήσαμε να πάρουμε καφεδάκι και ξεκινάμε το δρόμο για Πρέβεζα. Θα περάσουμε Ρίο Αντίριο, θα δούμε εκεί τη γέφυρα και βούρκια πάνω. Επίσης να σας δώσουμε και πληροφορίες σχετικά με το κόστος της διαδρομής, διόδια, βενζίνες κτλ. Βενζίνες όχι, γιατί έχω πετρέλαιο, αλλά τέλος πάντων εμείς θα σας πούμε και για βενζίνες, θα κάνουμε και αναγωγή στη βενζίνη και θα σας πούμε και για το χρόνο του ταξιδίου. Είμαστε 2 ώρες από την Αθήνα και φτάσαμε στη γέφυρα του Ρίου Αντιρίου, όπου θα περάσουμε απέναντι, όχι από τη γέφυρα γιατί έχει φτάσει 14,5 ευρώ. Οπότε θα πάρουμε ρομαντικά πράγματα, θα πάρουμε το ferry boat και θα περάσουμε απέναντι για να συνεχίσουμε την πορεία μας άλλες 2 ώρες περίπου μέχρι την Πρέβεζα. Οπότε πάμε να περάσουμε απέναντι να δούμε και τη θέα της γέφυρας μέσα από το ferry boat και τα λέμε. Κατεβαίνοντας από το ferry boat μπορείς να συναντήσεις το κάστρο του Αντιρίου και μπορείς να βγάλεις μια εικόνα αρκετά ενδιαφέρουσα έτσι όπως τη βρήκα εγώ. Είναι η αντίθεση του παλιού με το καινούριο, όπου υπάρχει ένα τόξο της γέφυρας και μπροστά ένας παλιός φάρος που ανήκε στο κάστρο του Αντιρίου. Οπότε εδώ σου βάζω την εικόνα που βγάλαμε και προχωράμε, συνεχίζουμε για την Πρέβεζα. Και τώρα παιδιά θα μπούμε κάτω από τη θάλασσα, θα δούμε και τσαράκια. Και τώρα είμαστε κάτω από τη θάλασσα. Ένα χταπόδι, ένα χέλι. Δεν νομίζω να μην τα βλέπετε, γιατί εγώ τα βλέπω ξεκάθαρα εδώ. Δεν θα ήταν ωραία έτσι να έχει μία γυάλα έτσι από πάνω και να βλέπαμε, ξέρω εγώ, τα ψάρια, τα δελφίνια, τα χταπόδια. Να τα δουν ζαρισμένα όλα τα χταπόδια πάνω στο τζάμι έτσι από πάνω εδώ, ωραία θα ήταν. Εντάξει, δεν καταλαβαίνεις τίποτα βέβαια, αλλά εντάξει, μόνο συναίσθηση ότι είσαι κάτω από τη θάλασσα είναι κάτι έτσι όμορφο. Μετά το ταξίδι μας και την σύραγγα την υποθαλάσσια φτάσαμε στην Πρέβεζα. Θα έχουμε 3 μέρες, 2,5 μέρες ουσιαστικά, όπου θα εξερευνήσουμε διάφορα μέρη, θα βγάλουμε φωτογραφίες και θα δούμε πολλά όμορφα πράγματα και τι αξίζει να επισκεφτείς στην όμορφη Πρέβεζα αλλά και στις γύρω περιοχές. Οπότε έρχεται 2-3 μέρες που θα απολαύσουμε εδώ τις τριγύρω περιοχές και είμαστε τώρα στη Μαρίνα, οπότε μείνετε μαζί μας.
Σύμφωνα με τον ναυτικό μύθο, πράγμα που μου αρέσει πάρα πολύ έτσι να ακούω και να αφηγούμε, είμαστε στην γειτονιά Σεϊτάν Παζάρ, μια πάρα πολύ όμορφη γειτονιά, η οποία έχει μπαράκια, έχει φαγάδικα κτλ. Σύμφωνα λοιπόν με τον ναυτικό μύθο, την εποχή της τουρκοκρατίας υπήρχε εδώ ένας τοπικός άρχοντας πάρα πολύ σκληρός. Σε αυτό το παζάρι λοιπόν, εδώ και σε αυτό το δρόμο, το Καλντερίμι, οι τοπικοί πολίτες και κάτοικοι ένα βράδυ αλείψαν όλο το Καλντερίμι αυτό με σαπούνι, οπότε την επόμενη μέρα το πρωί, όταν παίρνει ο Πασάς με το άλογο του, ο τοπικός άρχοντας με το άλογο του, γλίστρισε το άλογο του και έπεσε ο Πασάς. Την ώρα λέει που έπεφτε, φώναξε Σεϊτάν Παζάρ. Και γι' αυτό το λόγο ονομάστηκε Σεϊτάν Παζάρ. Ένας πολύ γνωστός μας ποιητής, ο οποίος αυτοκτόνησε το 1928, ήταν εδώ από την Πρέβεζα. Πίσω μας είναι το σπίτι όπου διέμενε. Ο λόγος για τον Καριωτάκη. Sì, perché non telefoni insieme agli altri? Πίσω από το γνωστό και χαρακτηριστικό ρολόι βρίσκεται ο Άγιος Χαράλαμπος, ο οποίος χτίστηκε το 1790. Στα γραφικά στενάκια της πόλης μπορείς να συναντήσεις πολύ όμορφα φαγάδικα και ωραίες καφετέριες για το δικό σου ουρανίσκο. Ένα μέρος που πρέπει να επισκεφτείς στην Πρέβεζα είναι η αρχαία Νικόπολη. Πήρε το όνομά της από τη νίκη του Οκταβιανού Αύγουστου έναντι του Αντωνίου και της Κλεοπάτρας το 31 π.Χ. στο Άκτιο. Είμαστε πάνω από την πύλη, στα παλαιοχριστιανικά τείχη της Νικόπολης. Πίσω μας ο Λούρος ποταμός και το υδραγωγείο της αρχαίας Νικόπολης. Καλά ακούσατε, αν και είμαστε 50 χιλιόμετρα μακριά, το υδραγωγείο αυτό υδροδοτούσε την Νικόπολη. Κάτι θαυμαστό για την εποχή του, γιατί μετέφερε το νερό από εδώ 50 χιλιόμετρα μακριά. Μην ξεχνάτε ότι για την εποχή εκείνη η αρχαία Νικόπολη είχε 150.000 κατοίκους, εκτιμούν οι αρχαιολόγοι. Σίγουρα σε ένα τόσο μαγικό τοπίο δεν θα μπορούσαμε να μην βγάλουμε φωτογραφίες, οπότε έτσι πάμε λίγο στο Λούρο ποταμό να βγάλουμε 2-3 εικόνες στο υδραγωγείο. Έχει μια πάρα πολύ ωραία αντανάκλαση εκεί. Πάμε να δούμε. Ένα πολύ όμορφο μέρος για να επισκεφτείς είναι επίσης η λίμνη Ζηρού. Είναι στον δρόμο μας για τον Κόκκινο Πυλό και είναι εξαιρετικής ομορφιάς και για την εποχή που το επισκεφτόμαστε είναι αρκετά ήρεμος προορισμός, καθότι Φεβρουάριος, αλλά το καλοκαίρι μπορείς να κάνεις βόλτα μέσα στη λίμνη με βαρκούλες και άλλες τέτοιες ωραίες δραστηριότητες.
Ανεβαίνουμε στο λόφο του κοκκινοπυλού. Κοκκινοπυλός λέγεται γιατί έχει πραγματικά το χρώμα του πυλού και είναι ένας λόφος ο οποίος είναι καλυμμένος από άργυλο. Δεν ξέρω περισσότερα να σας πω για το γεωλογικό φαινόμενο αυτό. Παρ' όλα αυτά είναι ένα σπάνιο γεωλογικό φαινόμενο και το μοναδικό εδώ στην Ελλάδα. Πάμε να το δούμε από ψηλά, να τραβήξουμε φωτογραφίες, να βγάλουμε και βίντεο και να σας πούμε τις εντυπώσεις μας. Πρώτες εντυπώσεις είναι wow, είναι κάτι απόκοσμο το οποίο δημιουργεί έτσι πολύ ωραία pattern, επαναλαμβανόμενα μοτίβα. Σε αυτό εδώ το σεληνιακό τοπίο σίγουρα μπορείς να βγάλεις πολλές εικόνες και διαφορετικές από αυτές που έχουμε συνηθίσει. Η αλήθεια είναι ότι ένα drone θα εξυπηρετούσε, και εδώ θα σου δείξω και κάποιες φωτογραφίες το πώς φαίνεται από ψηλά. Παρ' όλα αυτά και τη φωτογραφική μηχανή θα δοκιμάσουμε διάφορα πλάνα, να δούμε κάποιες εικόνες από το ίδιο επίπεδο της γης. Το 1803 μία ομάδα σουλιωτών εκδιώχθηκαν από το Σούλι, από τον Αλή Πασά. Μία ομάδα εξ αυτών πήγε στην εκκλησία δίπλα και ταμπουρώθηκε εκεί όπου εχμαλωτίστηκαν. Μία άλλη ομάδα κατάφερε να σπάσει τον κλειό των Τούρκων και άλλη μία ομάδα, κυρίως γυναικόπαιδα, έφτασε σε αυτό το σημείο όπου μην έχοντας που να πάνε προτιμήσανε την ελευθερία από ότι να ζήσουν σκλαβωμένες. Και έτσι ο δρόμος ήταν η αυτοθυσία. Σίγουρα πρέπει να επισκεφτείς, είναι το μνημείο του Ζαλόγκου, τόσο για την ιστορία του τόπου και της ηρωικής αυτοθυσίας που έδειξαν οι Σουλιώτισσες απέναντι στην αιχμαλώτησή τους, όσο και της υπέροχης θέας που έχεις για το Ιόνιο πέλαγος, που απλώνεται μπροστά σου λες και είναι πίνακας. 410 σκαλοπάτια χωρίζουν το μνημείο του Ζαλόγκου από το μοναστήρι του Αγίου Δημητρίου. Και εκτός εποχής, το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν θα μπορούσαμε να μην καταλήξουμε και να έχουμε τελικό μας σταθμό μία παραλία. Και πόσο μάλλον όταν η παραλία αυτή είναι μία από τις μεγαλύτερες αμμώδεις παραλίες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πάμε να τη δούμε και από ψηλά.